Γεια σε όλους. Σήμερα θα συζητήσουμε για τη χαμηλή οοθικική εφεδρεία και τη θεραπεία με εξωσωματική γονιμοποίηση. Θα μας πληροφορήσει ο χειρουργός γιατρός Αρέτ Καμάρ, ειδικός γυναικολόγος και μεευτήρας από το Κέντρο Γυναικείας Υγείας και Εξωσωματικής Γονιμοποίησης Κωνσταντινούπολης. Τι σημαίνει χαμηλή οοθικική εφεδρεία ή μειωμένη οοθικική ικανότητα στις γυναίκες? Όταν ακούμε χαμηλή οοθικική εφεδρεία, συχνά σκεφτόμαστε γυναίκες που έχουν εισέλθει ή βρίσκονται μετά την εμεινόπαυση. Μπορεί όμως η χαμηλή οοθικική εφεδρεία να εμφανιστεί και σε νεότερες ηλικίες. Χαμηλή οοθικική εφεδρεία σημαίνει ότι υπάρχουν λιγότερα οάρια. Όπως γνωρίζετε, η εμεινόπαυση είναι η φάση κατά την οποία εξαντλούνται τα οάρια. Τα οάρια σταματούν να παράγονται και δεν έχουμε πλέον περίοδο, οπότε μπορούμε να μιλάμε για εμεινόπαυση. Εάν η οοθικική εφεδρεία μιας γυναίκας έχει μειωθεί, αλλά εξακολουθεί να έχει περίοδο, είτε 15 ημέρες, είτε κάθε μήνα, είτε κάθε 45 ημέρες ή κάθε 2 μήνες, τότε δεν βρίσκεται ακόμη στην εμεινόπαυση. Αυτή είναι η προεμεινόπαυση. Με άλλα λόγια, η γυναίκα βρίσκεται στη φάση πριν την εμεινόπαυση. Πλησιάζει στην εμεινόπαυση, η ποσότητα των οαρίων της μειώνεται, αλλά δεν είναι σαφές πότε θα σταματήσει η παραγωγή. Πώς γίνεται διάγνωση της χαμηλής οοθικικής εφεδρείας? Το πρώτο μας διαγνωστικό εργαλείο είναι ο υπέρηχος. Η γυναίκα έρχεται και της κάνουμε υπερηχογραφικό έλεγχο. Όταν εξετάζουμε τον υπέρηχο, βλέπουμε ότι οι οθήκες είναι μικρότερες από το φυσιολογικό και υπάρχουν λιγότερα αντράλ οοθυλάκια, τα οποία είναι υποψήφια οάρια. Γενικά, αν το εξηγήσουμε απλά, όταν βλέπουμε λιγότερα από 5 υποψήφια οάρια στον υπέρηχο, θεωρούμε ότι υπάρχει χαμηλή οοθικική εφεδρεία. Υπάρχουν επίσης βιοχημικές εξετάσεις γι' αυτό. Η πιο συνηθισμένη εξέταση στο παρελθόν ήταν η FSH. Ωστόσο, η FSH είναι μια εξέταση που πρέπει να μετράται κατά τη διάρκεια της εμεινόριας και όταν δεν υπάρχουν οάρια. Επομένως, αν γίνει σε λάθος φάση του κύκλου ή ενώ η γυναίκα έχει περίοδο, μπορεί να δώσει παραπλανητικά αποτελέσματα. Γι' αυτό η μέτρηση της FSH πρέπει να γίνεται υπό ιατρική παρακολούθηση. Σήμερα χρησιμοποιούμε περισσότερο την εξέταση αμή. Η αμή είναι μια ορμόνη που εκρίνεται από τα οάρια. Είναι ανεξάρτητη από την εμεινόρια, από τη φάση του κύκλου. Είναι μια εξέταση που μπορεί να γίνει όποτε θέλουμε, είτε κατά τη διάρκεια της εμεινόριας, είτε κατά την ορυξία και μας δείχνει την εφεδρεία. Αν το αποτέλεσμα αυτής της εξέτασης είναι κάτω από 1, θεωρείται ότι η οοθικική εφεδρεία είναι μειωμένη. Όταν πέσει στο 0,2 ή 0,3 ή 0,1, το συμπέρασμα είναι: ας πάρουμε μέτρα αμέσως, αν είμαστε παντρεμένοι, ας κάνουμε ένα παιδί, ή αν δεν είμαστε παντρεμένοι, ας καταψύξουμε τα οάρια. Επομένως, η χαμηλή οοθικική εφεδρεία είναι μια κατάσταση που συναντάμε αρκετά συχνά, ειδικά επειδή ασχολούμαστε με αυτά τα θέματα. Στην καθημερινή μας πρακτική, οι περισσότερες από τις ασθενείς μας έχουν πράγματι χαμηλή οοθικική εφεδρεία. Επειδή οι γυναίκες με υψηλή οοθικική εφεδρεία παράγουν πολλά οάρια και έχουν πολλά έμβρια. Ακόμη και αν δεν μείνουν έγκυες στην πρώτη προσπάθεια, συνήθως το κάνουν στη δεύτερη ή τρίτη προσπάθεια. Συνήθως υποβάλλονται σε μία οολιψία και σε αρκετές μεταφορές εμβρίων, επειδή υπάρχουν πολλά οάρια και πολλά έμβρια. Αλλά οι γυναίκες με χαμηλή οοθικική εφεδρεία δεν είναι έτσι. Σε αυτή την ομάδα γυναικών ελπίζουμε να βρούμε μόνο ένα οάριο στις οοθήκες. Έρχεται ένα οάριο, το συλλέγουμε. Λέμε: αυτό το οάριο δεν είναι καλό. Το συλλέγουμε ξανά. Είναι μια επίπονη διαδικασία. Το σημαντικό είναι η γυναίκα να συνειδητοποιήσει αυτή την κατάσταση πριν φτάσει σε αυτό το σημείο και να βρεθεί μια λύση. Αυτό είναι δυνατό αν η γυναίκα γνωρίζει την κατάσταση της οοθικικής εφεδρείας της. Επομένως, οι γυναίκες πρέπει πάντα να ελέγχουν την οοθικική εφεδρεία τους. Πρέπει να μετρούν τα επίπεδα της αμή. Πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικές όταν τα επίπεδα πέφτουν κάτω από 1. Είπατε ότι είναι σημαντικό να παρέμβουμε, ειδικά πριν μειωθεί η οοθικική εφεδρεία στις γυναίκες. Γι' αυτό οι γυναίκες πρέπει να ελέγχουν τακτικά τα επίπεδα της ορμόνης αμή. Πρέπει να την ελέγχουν ετησίως. Ποιες γυναίκες λοιπόν βρίσκονται στην ομάδα κινδύνου? Ποιες γυναίκες κινδυνεύουν περισσότερο από χαμηλή οοθικική εφεδρεία? Οι γυναίκες που έχουν υποβληθεί σε θεραπεία για καρκίνο, για οποιονδήποτε λόγο, είναι σίγουρα στην ομάδα κινδύνου.
Όπως γνωρίζετε, τα φάρμακα για τον καρκίνο μπορούν να μειώσουν την οοθικική εφεδρεία. Όμως, ο αριθμός των οαρίων είναι στην πραγματικότητα κληρονομικός. Εάν μια γυναίκα έχει πολυκυστικές οοθήκες, το παιδί της έχει πιθανότητα να αναπτύξει πολυκυστικές οοθήκες. Ή, εάν η μητέρα, η θεία, η γιαγιά ή η προγιαγιά μιας κοπέλας βίωσαν πρόωρη εμεινόπαυση, τότε και η ίδια είναι υποψήφια για πρόωρη εμεινόπαυση. Πώς μπορεί λοιπόν μια γυναίκα να διαπιστώσει εάν η οοθικική εφεδρεία της μειώνεται? Δεν υπάρχει άμεσος τρόπος να το γνωρίζει αυτό, επειδή οι οοθήκες παράγουν κανονικά ένα οάριο κάθε μήνα. Έτσι, ακόμη και αν μια γυναίκα έχει πολλά οάρια, παράγει πάλι μόνο ένα οάριο. Επομένως, όσο οι οοθήκες μπορούν να παράγουν ένα οάριο κάθε μήνα, μπορεί να μην υπάρχουν σημαντικά σημάδια σχετικά με τον εμμηνορροϊκό κύκλο. Όμως, το πρώτο σημάδι ότι η παραγωγή οαρίων μειώνεται είναι συχνά ότι οι περίοδοι αρχίζουν να έρχονται λίγο νωρίτερα. Για παράδειγμα, μπορεί να παρατηρήσετε ότι αρχίζουν να έρχονται μία φορά σε κάθε 27 ημέρες αντί για κάθε 28 ημέρες. Στη συνέχεια αρχίζουν να έρχονται σε κάθε 26 έως 25 ημέρες. Μετά κάθε 24 ημέρες. Δυστυχώς, στη χώρα μας, οι άνθρωποι δεν πηγαίνουν στο γιατρό μέχρι να αρρωστήσουν. Γι' αυτό η εξέταση AMMEE είναι εξαιρετικά σημαντική. Στο παρελθόν λέγαμε στις νεαρές γυναίκες με χαμηλό αριθμό οαρίων πρέπει να παντρευτείτε σύντομα, τα οάριά σας εξαντλούνται. Αλλά αυτό δεν ισχύει πλέον. Μπορούμε να καταψύξουμε τα οάριά μας. Και όταν τα καταψύξουμε σκεφτείτε το έτσι. Για παράδειγμα, η οοθικική εφεδρεία μιας γυναίκας έχει μειωθεί σημαντικά. Μπορεί να παράγει μόνο ένα ή δύο οάρια με δυσκολία, θα σώσετε αυτά τα οάρια. Αν μπει στην εμεινόπαυση και δεν έχει άλλα οάρια, μπορεί να τα χρησιμοποιήσει. Συνιστούμε να σώσουν τουλάχιστον 20 έως 25 οάρια. Διότι, κατά μέσο όρο, στην εξωσωματική γονιμοποίηση χρησιμοποιούνται 5 έως 6 οάρια. Έτσι, για να αποφύγετε να πείτε «προσπάθησα μια φορά, δεν πέτυχε και τώρα δεν έχω άλλα οάρια», είναι σημαντικό να σώσετε όσο το δυνατόν περισσότερα οάρια. Τώρα, πόσες φορές πρέπει να προσπαθήσουμε να σώσουμε 25 έως 26 οάρια από κάποια που παράγει μόνο 1 έως 2 οάρια? Επιπλέον, τα οάρια μπορεί να μην είναι καλά κάθε φορά. Όταν λέτε αυτό το οάριο δεν ήταν καλό, ας ξαναδοκιμάσουμε, γίνεται μια αγχωτική διαδικασία. Γι' αυτό θα το επαναλάβω. Κορίτσια, γυναίκες, αν δεν έχετε παιδιά και σκέφτεστε να αποκτήσετε στο μέλλον ή αν δεν έχετε παντρευτεί ακόμα, φροντίστε να παρακολουθείτε την οοθικική εφεδρεία σας. Χειρουργέ γιατρέ Αρέτ Καμάρ, θα ήθελα να μάθω το εξής. Η Τουρκία βρίσκεται πραγματικά στην πρώτη γραμμή της κατάψυξης οαρίων, εμβρίων και σπέρματος παγκοσμίως, πολύ επιτυχημένα αποτελέσματα. Λαμβάνοντας υπόψη την νομοθεσία, έχουν οι γυναίκες από την Ελλάδα, τις βαλκανικές χώρες ή άλλα μέρη του κόσμου τη δυνατότητα να καταψύξουν τα οάρια τους στην Τουρκία. Εάν η νομοθεσία δεν το επιτρέπει, μπορούν τα οάρια που συλλέγονται εδώ να μεταφερθούν με κάποιο τρόπο στη χώρα διαμονής της. Δυστυχώς δεν μπορούν να μεταφερθούν, ούτε μπορούν να καταψυχθούν εδώ. Επί του παρόντος δεν υπάρχει τέτοια διάταξη στην τουρκική νομοθεσία. Πιστεύω ότι σύντομα θα βρεθεί μια λύση, διότι στην Τουρκία μια γυναίκα που θέλει να καταψύξει τα οάρια της πρέπει να λάβει μια ιατρική έκθεση από ένα εκπαιδευτικό και ερευνητικό νοσοκομείο ή ένα πανεπιστήμιο. Η φύση της έκθεσης είναι επίσης σαφής. Θα αναφέρει η αμή είναι χαμηλή, η κατάψυξη των οαρίων είναι απαραίτητη. Λαμβάνουν την έκθεση μία φορά και μπορούν να προσπαθήσουν πολλές φορές. Όμως, στην Τουρκία, για να υποβάλουν την σχετική αίτηση, χρειάζεται να έχουν αριθμό τουρκικής ταυτότητας. Αλλιώς δεν μπορούν να υποβάλουν αίτηση. Επομένως, οι αλλοδαπές δεν μπορούν να καταψύξουν τα οάρια τους στην Τουρκία, επειδή δεν μπορούν να λάβουν μια τέτοια έκθεση σχετικά με την κατάψυξη οαρίων. Πιστεύω ότι η απέτηση λήψης έκθεσης από εκπαιδευτικό και ερευνητικό νοσοκομείο ή πανεπιστήμιο θεσπίστηκε για να αποτραπεί η κατάχρηση. Αυτός ο περιορισμός πρέπει να αρθεί. Ας σκεφτούμε μια ασθενή
με χαμηλή οθικική εφεδρεία που θα υποβάλει αίτηση από το εξωτερικό ή την Ελλάδα. Εάν τα οάρια μπορούν να συλλεχθούν αμέσως μετά την άφιξή της, μπορεί να γίνει προσπάθεια εξωσωματικής γονιμοποίησης χρησιμοποιώντας τα συλλεχθέντα οάρια. Φυσικά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα με την εξωσωματική γονιμοποίηση. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με τις διαδικασίες εξωσωματικής γονιμοποίησης, επειδή το ζευγάρι είναι παντρεμένο. Αφού έχει τελεστεί πολιτικός γάμος, μπορούν να δοκιμάσουν την εξωσωματική γονιμοποίηση στην Τουρκία. Αλλά πώς είναι αυτό δυνατό για γυναίκες που μπορούν να παράγουν μόνο 1-2 οάρια αντί για 20 ή 30. Ας υποθέσουμε ότι συλλέξαμε 2 οάρια. Ήμασταν τυχεροί και τα 2 οάρια ήταν καλά. Τοποθετούμε το σπέρμα μέσα σε αυτά. Στη συνέχεια παρακολουθούμε την ανάπτυξη των εμβρίων. Ας υποθέσουμε ότι η γυναίκα είναι άνω των 35 ετών και πιστεύουμε ότι οι πιθανότητες είναι μεγαλύτερες αν τοποθετήσουμε 2 έμβρια. Ας υποθέσουμε ότι από τα 2 οάρια έχουμε ένα καλό έμβριο και ένα μέτριας ποιότητας. Λέμε, ας συλλέξουμε ξανά. Ας δημιουργήσουμε μερικά ακόμη έμβρια. Ας επιλέξουμε τα καλά και ας τα τοποθετήσουμε. Τώρα, δεδομένου ότι κάποια με πολλά οάρια έχει πολλά έμβρια ταυτόχρονα, η διαδικασία επιλογής είναι ευκολότερη. Αναρωτιέστε, πρέπει να τοποθετήσω αυτό ή εκείνο. Επιλέγετε το καλό και το τοποθετείτε. Οι πιθανότητές σας είναι υψηλότερες. Στην άλλη περίπτωση, στην πραγματικότητα αυξάνουμε τεχνητά τον αριθμό των οαρίων, συλλέγοντας μερικές φορές και έτσι αυξάνουμε τον αριθμό. Δημιουργούμε ξανά μια δεξαμενή εμβρίων. Όταν επιλέγουμε και τοποθετούμε τα καλά, η γυναίκα μένει έγκυος με ποσοστό εγκυμοσύνης κατάλληλο για την ηλικία της. Επομένως, δεν υπάρχει περίπτωση μια γυναίκα με λίγα οάρια να μην μπορεί να μείνει έγκυος. Απλά πρέπει να ασχοληθούμε λίγο πιο σκληρά για να αποκτήσουμε αρκετά καλά έμβρια. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι άλλο που με ενδιαφέρει σχετικά με τις ασθενείς από το εξωτερικό. Μια ασθενής έρχεται από την Ελλάδα ή οποιαδήποτε άλλη χώρα του κόσμου. Η υποδομή του κέντρου εφαρμογής είναι επίσης πολύ σημαντική. Η θεραπεία εξωσωματικής γονιμοποίησης δεν είναι έργο ομάδας. Απολύτως. Ποια είναι η σημασία του εργαστηρίου εμβριολογίας και του ειδικού εμβριολόγου, ειδικά στην εξωσωματική γονιμοποίηση? Σε τι πρέπει να προσέχουν οι ασθενείς που έρχονται από το εξωτερικό όταν επιλέγουν κέντρο και γιατρό? Βασικά, το πιο σημαντικό κριτήριο είναι η πληρότητα. Φυσικά, θα υπάρχουν συστάσεις από γείτονες ή άτομα που έχουν μείνει έγκυες εδώ, αλλά τα καλά μέρη είναι ήδη γεμάτα. Ας σκεφτούμε 2 εστιατόρια. Περνάτε από το ένα, υπάρχουν μύγες που βουίζουν και το εστιατόριο είναι άδειο. Το εστιατόριο δίπλα είναι γεμάτο. Γιατί επιλέγουμε το ένα αντί για το άλλο? Πρέπει να πάμε στο άδειο μόνο για να καθίσουμε άνετα και να φάμε το γεύμα μας. Όχι, πηγαίνετε στο γεμάτο επειδή πιστεύετε ότι πρέπει να υπάρχει κάποιος λόγος για τον οποίο είναι γεμάτο. Επομένως, τα έμπειρα κέντρα που θεραπεύουν πολλές ασθενείς μπορεί να είναι ένας λόγος για να τα επιλέξετε. Όπως είπατε, το εργαστήριο είναι πολύ σημαντικό. Το εργαστήριο είναι η κουζίνα μας. Ο σερβιτόρος μπορεί να είναι όσο καλός θέλει, αλλά αν το φαγητό που φέρνει δεν είναι καλό, δεν μπορεί να ικανοποιήσει τον πελάτη. Επομένως, είναι σημαντικό το εργαστήριο να είναι καλό, να παράγει καλές εγκυμοσύνες και να καταψύχει και να αποψύχει τα οάρια και τα έμβρια σωστά. Ένα έμβριο είναι μια ομάδα κυτάρων. Όταν καταψύχεται και αποψύχεται ένα έμβριο, ας πούμε ένα έμβριο 8 κυτάρων, ακόμη και αν ένα κύτταρο είναι κατεστραμμένο, τα υπόλοιπα κύτταρα μπορούν να συνεχίσουν τη ζωή του εμβρίου. Αλλά ένα οάριο είναι ένα μόνο κύτταρο. Επομένως, αν καταστραφεί κατά την κατάψυξη ή την απόψυξη, υπάρχει πρόβλημα. Επομένως, είναι απαραίτητο για όσους καταψύχουν οάρια να επιλέγουν κέντρα με άριστες εγκαταστάσεις και καλά εξοπλισμένα εργαστήρια. Κύριε γιατρέ Αρέτ Καμάρ, σας ευχαριστούμε πολύ για τις πληροφορίες που μας δώσατε. Αγαπητοί θεατές, για οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε ή μάθετε, τα στοιχεία επικοινωνίας μας τώρα αμέσως θα είναι στη διάθεσή σας.